πήραξες τη Δεσποινίδα? Ναι, για. Το σκέφτηκες που την πήραξες? Το σκέφτηκα. Εμένα με σκέφτηκες? Δεν σε σκέφτηκα. Σηκώ πάνω ρε αν είσαι άντρας. Σηκώθηκα, ρε. Εγώ δέρνω. Απάνα, ρε. Σε ποιον είπε απάινα ρε? Σε σένα. Σε με... Αμάν θα πεθάνεις. Έχω ρε να πεθάνω. Μπορώ να κάτσω. Και να κάτσεις μπορείς και να ξαπλώσεις μπορείς. Κάτσε άνθρωπε μου. Τι να φάω? Ό,τι τραβάει το λαρίκι σου. Καταλογάρα έχεις? Πardon. Κατάλογο έχεις? Α, ναι. Ορίστε. Διάβασε. Ποιος εγώ? Ναι, για. Από μέσα μου. Απόξω σου, ρε, να ακούσω κι εγώ. Εστιατόριον η Αλικαρνασσός. Πλατεία Κουμουντουρού 35. Όχι αυτά, ρε. Αλλά. Τα φαγιά. Μακαρόνια με κιμά. Τίποτα πιο εκλεκτό. Ναι. Αντζέμ πιλάφι. Τίποτα πιο εκλεκτό. Γαρίδες αυγολέμονο. Πιο εκλεκτό. Μπαρμπούνια τηγανιτά. Πιο εκλεκτό. Ναι, δεν διαβάζεις μόνο σου. Αν δεν σου κουστάρει η παρέα σου, είμαστε κι εμείς εδώ. Pardon. Λέω. Μ' αρέσεις γιατί είσαι τσίφτησα και εξηγέσαι πολύ φίνα. Σας παρακαλώ κύριε. Τόνι, με πειράζει. Ποιος σε πειράζει? Αυτός εδώ δίπλα. Καλά τώρα, μην του δίνεις σημασία. Τόνι, σε παρακαλώ. Είσαι καβαλιέρας μου και οφείλεις να του ζητήσεις το λόγο. Σιγά. Μη μας κάνει τάτο βρέφος. Τι λέει μωρέ, τα ακούσατε? Άκουσα.